Καλημέρα και από εμάς, πάρα πολύ ευχαριστούμε για την ωραία εισαγωγή. Ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα την κυρία της μουσικής, τους κύριους διευθυντές, τις διευθύντριες, όλους τους εκπαιδευτικούς και πάνω απ' όλα τα παιδιά για την συμμετοχή σας και θα περάσουμε ωραία σήμερα. Θα κάνουμε ένα ταξίδι από τα πολύ παλιά χρόνια ως τα σημερινά με παρεούλα τη μουσικούλα μας. Πάρα πολλοί αγαπούσαν τη μουσική οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Παντού είχαν μουσική. Και στο σχολείο και στο θέατρο είχαν μουσική και στον πόλεμο και στους αγώνες. Ούτε μία μέρα δεν έκαναν χωρίς μουσική. Όπως και εμείς σήμερα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με κάποιον ήχο που δεν έχετε ξανακούσει ίσως από ένα όργανο που δεν είναι όργανο βέβαια. Για να δούμε, για να δούμε. Κάποια όργανα δεν έπαιζαν μουσική, αλλά έστελναν μηνύματα. Μηνύματα από το ένα πλοίο στο άλλο πλοίο. Δεν είχαν κινητά τηλέφωνα τότε και το κοχύλι το έλεγαν πουρού οι ναυτικοί. Έστελνε μήνυμα από το πλοίο στο λιμάνι. Ακούγεται χιλιόμετρα μακριά. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ο καπετάνιος αρρώστησε. Στείλτε γιατρό στο πλοίο. Ένα άλλο όργανο που έστελνε μηνύματα ήταν το κέρατο. Ναι, ο ταχυδρόμος φώναζε την κυρία Μαρία να πάρει γράμμα από την πλατεία του χωριού. Αυτό είναι από αγελαδίτσα που πίνουμε το γαλατάκι και είναι κούφιο. Δεν έχει κάτι μέσα, ούτε το κοχυλιάρια είναι, βλέπετε. Απλώς φυσάς και βγάζει ήχο. Όχι, δεν βγάζει ήχο. Πρέπει να κλείσουμε τα χείλη μας και να φυσήξουμε. Όταν ο αέρας περνά ανάμεσα από τα χείλη, τι κάνουν τα χείλη, βγάζουν αυτόν τον ήχο. Έτσι βγαίνει ο ήχος. Όπως έχουμε στο λαιμό μας τις δύο φωνητικές κορδές. Πάλλονται και βγαίνει το α, ο, όπως πάλλονται και τα χείλη μας.